Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 7 Απριλίου του 2023. Είναι η λεγόμενη κουφή Παρασκευή, δηλαδή που δεν έχει χαιρετισμούς, και από Δευτέρα μπαίνουμε στην Μεγάλη Εβδομάδα. Επειδή έχουμε δύο παραλυπόμενα από χθες, το πρώτο μας θέμα θα είναι ο Λοχείας Ίτσιος, που θα αντιληφθείτε και εσείς το μέγεθος του ανδρός, και το δεύτερο είναι η χθεσινή επέτειος, που δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε για δύο επετείους, που αφορούσε το Μαύρο Πάσχα των Θρακών, μία ημέρα που θεωρείται η αφετηρία της γενοκτονίας όλων των Ελλήνων της Ανατολής, της Θράκης και της Ανατολής. Είπαμε χθες ότι στις 6 Απριλίου το 1941 ξεκίνησε η επίθεση των γερμανικών σωμάτων στρατού εναντίον των οχυρών από το όρος Κερκίνη μέχρι το όρος Ροδόπη. Αυτή όλη η γραμμή είχε από το 1936 μέχρι το 1940 σχεδόν είχε οργανωθεί με υπόγειες σύραγγες, μια καταπληκτική οχυρή γραμμή, οχύρωση που θεωρείται παγκοσμίως πρωτοποριακή, και εκεί η γραμμή Μεταξά, έτσι λέγεται, εκεί επί 3 ημέρες αμήνθηκαν οι Έλληνες, επειδή κάποιος έγραψε γιατί δεν υποχώρησαν να μπουν σε κατοικημένους τόπους και να αμυνθούν. Τότε το δόγμα του πολέμου ήταν επί των οδών και δια τας οδούς. Δηλαδή ο στόχος των Γερμανών δεν ήταν να μπουν μέσα στις πόλεις, ήταν να πάρουν τους δρόμους και να κατεβούν να πάνε στην Αθήνα, και αυτό έκαναν στην ουσία. Εν πάση περιπτώσει, το δόγμα τότε εντός κατοικημένων πόλεων δεν ήταν διαδεδομένο. Επίσης κάποιος αμφισβητεί τη χρησιμότητα αυτής της οχυρής γραμμής. Είναι απόψεις αυτές, πάντως ούτως ή άλλως θεωρείται παγκοσμίως πρωτοποριακή και μοναδική στο είδος της αυτή η γραμμή των οχυρών από την Κερκίνη μέχρι την οροσειρά της Ροδόπης. Λοχείας Ίτσιος. Δημήτρης Ίτσιος, ο Λοχείας που σταμάτησε τη γερμανική επέλαση με 5 άντρες. Εξολόθρευσε από το πολυβολείο του πάνω από 250 στρατιώτες της Βέρμαχτ. Τα ξημερώματα της 6ης Απριλίου οι Γερμανοί προσπάθησαν να διασπάσουν τη γραμμή Μεταξά από τα σύνορά μας με τη Βουλγαρία και τη Ιουγκοσλαβία. Η Ιουγκοσλαβία είχε πέσει δια περιπάτου και οι Βούλγαροι συμμάχησαν με τον άξονα. Η επίθεση των Γερμανών ήταν καταιγιστική. Οι Έλληνες στρατιώτες έδωσαν μια ηρωική μάχη στα οχυρά. Το έχουμε πει και χθες ότι η κύρια δύναμη υπήρχε, η επάνθρωση ήταν μικρή, ελλειπής, γιατί η κύρια δύναμη του ελληνικού στρατού ήταν στην αντιμετώπιση της ιταλικής επίθεσης. Ήταν δηλαδή στη στραβωνά της Υπήρου. Ξεχωριστή όμως είναι η ιστορία του έφεδρου Λοχεία Δημήτρη Ίτσιο, ο οποίος ήταν επικεφαλής της αντίστασης στο πολυβολείο Π8 στην ομορφοπλανή Μπέλες, να πάνε οι ίδιοι και να πάρουν τα όπλα τους. Το συγκεκριμένο πολυβολείο κάλυπτε την υποχώρηση των Ελλήνων στρατιωτών και υποδέξει όσο περισσότερο χρόνο μπορούσε. Ο έφεδρος Λοχείας άντεξε μέχρι να τελειώσουν τα πυρομαχικά. Περίπου 38.000 σφαίρες ανάγκασαν τους Γερμανούς να θεσιάσουν πάνω από 250 άντρες και να χάσουν έναν αντισυνταγματάρχη, τον Έμπελινγκ. Ο Ίτσιος είχε εντολή να υποχωρήσει και αυτός όταν κερδίσει τον απαιτούμενο χρόνο, αλλά οι Γερμανοί τελικά τους εγκλώβησαν. Δίνει εντολή στους στρατιώτες να φύγουν και να τον αφήσουν μόνο του να συνεχίσει την αντίσταση. Οι άντρες επάκουσαν, εκτός από 2 στρατιώτες συντοπίτες του από το διπλανό χωριό. Τελικά τους νίκησε το αναπόφευκτο, η εξάντληση των πυρομαχικών τους. Δεν είχαν πλέον άλλες σφαίρες, αναγκαστικά παραδόθηκαν. Οι Γερμανοί με 1000 προφυλάξεις τους πλησίασαν και ο επικεφαλής τους άνοιξε διάλογο με το Λοχεία.
Ο διάλογος φτάνει με διάφορες παραλλαγές, όπως τον διέσωσαν οι διασωθέντες, αλλά το πνεύμα είναι πάντα το ίδιο. Στρατηγός Σόρνερ. Πού είναι ο αξιωματικός σου? Λοχίας Ίτσιος. Δεν υπάρχει. Εγώ είμαι ο επικεφαλής. Στρατηγός Σόρνερ. Εσύ? Ίτσιος. Ναι, εγώ. Σόρνερ. Συγχαρητήρια. Με την αντίστασή σου ζωντάνεψες το πνεύμα των προγόνων σου. Ίτσιος. Έκανα το καθήκον μου. Στρατηγός Σόρνερ. Και τώρα πρέπει να κάνω κι εγώ το δικό μου. Μου στοίχησες πάνω από 200 άνδρες. Ο Γερμανός διοικητής διέταξε να τον εκτελέσουν. Ο Ίτσιος με απορία ρώτησε γιατί, αλλά ο Γερμανός δεν είχε άλλες απαντήσεις. Έβαλε τους άντρες του πρώτα να παρουσιάσουν όπλα. Τον τίμησε και αμέσως μετά με το όπλο του πυροβόλησε τον ηρωικό Λοχία στο κεφάλι. Τους άλλους δύο φαντάρους δεν τους πείραξε, τους χάρισε τη ζωή. Μετά από λίγο λοιπόν τους άφησε ελεύθερους και αυτοί διηγήθηκαν την ιστορία τους και την θυσία του Ίτσιου. Μετά τον πόλεμο η γυναίκα του ξέθαψε τα οστά του και τον έθαψε στο χωριό τους που ήταν κάτω από το πολυβολείο, στα άνω Πορόγια Σερών. Ο Ίτσιος παρασημοφορήθηκε μετά θάνατον και το στρατόπεδο πήρε το όνομά του. Ο Λοχίας με την ανδρεία του κέρδισε χρόνο για τους συμμαχητές του. Με τη θυσία του όμως κέρδισε και τον Γερμανό στρατηγό, ο οποίος δεν κατάφερε να προσπεράσει την ναζιστική χυδαιότητα. Έτσι κάθε φορά που θα θυμόμαστε τον ήρωα θα μνημονεύουμε και αυτόν τον εγκληματία που το σκότωσε εμψυχρό. Αυτή την αθανασία κέρδισε ο Λοχίας Δημήτριος Ίτσιος με την ηρωική αντίσταση στο πολυβολείο P8 πάνω από το χωριό Πορόγια Σερών. Αυτό λοιπόν ήταν το χρωστούμενο από χθες. Να πάμε στο δεύτερο. Το δεύτερο είναι το Μαύρο Πάσχα της Ανατολικής Θράκης, 6 Απριλίου του 1914. Επειδή μιλάμε για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, ελάχιστοι, λίγοι τέλος πάντων, μιλάμε για τη γενοκτονία των Ελλήνων της Θράκης, που είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα και μιλάμε για τους Έλληνες και της Ανατολικής Θράκης και της Βόρειας Θράκης. Είναι γνωστό ως το Μαύρο Πάσχα της Ανατολικής Θράκης, αν και σήμερα είναι αποσιωπημένο και ελάχιστα μνημονευόμενο από την ελληνική ιστοριογραφία, παρόλο που θεωρείται ο προθάλαμος η αφετηρία του οργανωμένου σχεδίου που οδήγησε στη γενοκτονία των Ελλήνων στις αρχές του 20ου αιώνα. Στις 6 Απριλίου του 1914, οι Τούρκοι άρχισαν την συστηματική εξόντωση των Ελλήνων και την εκδίωξή τους, τον ξεριζωμό τους από την περιοχή της Ανατολικής Θράκης. Ο πλήρης εκτουρκισμός της Ανατολικής Θράκης, που μετά τους Βαλκανικούς πολέμους το 1913 ανήκε κατά το ίμιση στους Βουλγάρους, ξεκίνησε επισήμως με την απέλαση οικογενειών από την επαρχία Αδριανουπόλεως και τη Βυζή, καθώς και από άλλες περιοχές. Από το 1913 άρχισαν να τους διώχνουν οι Τούρκοι. Ουσιαστικά βέβαια, ήδη από το 1906 είχε αρχίσει η άσκηση τρομοκρατίας στους Έλληνες της Βόρειας Θράκης που ανήκε στη Βουλγαρία. Εκτός από τις σφαγές και τις καταστροφές εκκλησιών και ελληνικών σχολείων, αδιαμφισβήτητη απόδειξη είναι η ολοσχερής καταστροφή της Αγχιάλου και του ελληνισμού της Ανατολικής Ρωμυλίας. Ο πληθυσμός των Ελλήνων της Ανατολικής Θράκης υπερέβαινε στις αρχές του 20ου αιώνα τον αριθμό των 250.000 κατοίκων. Κατά τη γενοκτονία, πολλοί Έλληνες εξορίστηκαν στην Ελλάδα, ενώ 100.000 από αυτούς μεταφέρθηκαν στο εσωτερικό της Μικράς Ασίας, εκτοπίστηκαν σε αυτές τις πορείες του θανάτου και μόλις η μισή από τις 100.000 επέστρεψαν. Η τελευταία πράξη του δράματος γράφτηκε στις 11 Οκτωβρίου του 1922, όταν οι Έλληνες της Ανατολικής Θράκης έλαβαν τελεσίγραφο να εγκαταλείψουν τις πατρογονητικές εστίες τους σε διάστημα μόλις 15 ημερών. Τηλεγράφημα του Reuters, όπως δημοσιεύθηκε στην εφημερίδα της Νότιας Αυστραλίας The Recorder, έλεγε: στις 6 Απριλίου 1914, 200 ελληνικές οικογένειες από τη Στράντζα απελάθηκαν. Αφού ξυλοκοπήθηκαν και τους αφαιρέθηκαν τα ίδια αξίας, αφού τους υπεξαιρέθηκαν εκβιαστικά τεράστια ποσά, Τούρκοι στρατιωτικοί και στρατοχωροφύλακες με ταξίφι υψωμένα τους ανάγκασαν να φύγουν.
Η Ασπασία Κωνσταντινίδη ήταν αυτόπτης μάρτυρας στην απέλαση και διηγείται. Μετά από 2 ώρες περπάτημα φτάσαμε σε ένα βαθύ και στενό φαράγγι, όπου βρήκαμε τον Δεκανέα Ισμαήλ με έναν αριθμό προσφύγων που προφανώς μας περίμεναν. Πρόσφυγες εννοεί μουσουλμάνους από τις χώρες της Βαλκανικής που τους πήγαν εκεί και να τους βάλουν στα σπίτια των Ελλήνων. Μόλις μας είδε, διέταξε τους οδηγούς μας να σταματήσουν και σέρνοντας τις γυναίκες από τα κάρα τις χτύπησε άγρια. Τράβηξαν τα σκουλαρίκια που φορούσαν κόβοντας τα αυτιά τους. Τις υποχρέωσαν να ξεντηθούν για να πάρουν τα κολλιέ τους, τραβώντας τα με τόση βία που συγκεκριμένα σε μία γυναίκα της έκοψαν το λαιμό για να πάρουν το κολλιέ και κύλησε φυσικά το αίμα ποτάμι. Τελικά έφτασαν στην Ηράκλεια το Μαρμαρά, όπου επιβιβάστηκαν στο πλοίο SS Markel και απελάθηκαν. Έκθεση με ημερομηνία 8 Απριλίου του 1914, που συντάχθηκε από μία εκ των ξένων πρεσβειών στην Κωνσταντινούπολη, αναφερόταν σε ειδικές επιτροπές που επιχειρούσαν στην περιοχή της Θράκης κατατρομοκρατώντας Έλληνες και εξαναγκάζοντάς τους να φύγουν. Με τη βοήθεια της αστυνομίας ιδιοποιούνταν ακίνητα και υποχρέωναν τους συνοίκους τους να υπογράφουν δήλωση ότι έφευγαν με τη δική τους βούληση. Έκθεση προξενικής υπηρεσίας στις 40 εκκλησιές με ημερομηνία 23 Απριλίου 1914 έγραφε ότι οι χοτζάδες στα τοπικά τεμένη υποκινούσαν το μίσος κατά των χριστιανών και των Ελλήνων, ενώ αξιωματούχοι εξόπλισαν ντόπιους Τούρκους με στρατιωτικά τυφέκια προκειμένου να διαπράξουν εγκλήματα εις βάρος των Ελλήνων. Η κατάσταση για τους Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είχε γίνει τόσο επισφαλής που από τις 6 Μαΐου του 1914 οι Έλληνες βουλευτές και γερουσιαστές του Οθωμανικού Κοινοβουλίου διαμαρτυρήθηκαν στην κυβέρνηση για τις διώξεις κατά των χριστιανών, αλλά μάταια. Αργότερα εκείνο το μήνα το Οικουμενικό Πατριαρχείο κήρυξε την Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία υποδιωγμών στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, δίνοντας εν τέλει εντολή για το κλείσιμο όλων των ναών και όλων των σχολείων. Κατά την περίοδο 1913-1917 υπολογίζεται ότι 232.000 στρατιώτες εξαναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τις εστίες τους. Άλλοι 96.000 από την μακριά γέφυρα, το Οζούνκιοπρο, την Μάδιτο, την Καλύπολη, τις 40 εκκλησίες, τη Ρεδεστό, το Σκοπό και από άλλες περιοχές οδηγήθηκαν στη Μικρά Ασία σε καταναγκαστικά έργα. Ο ιστορικός Κωνσταντίνος Βακαλόπουλος έχει σημειώσει με έμφαση ότι η αφετηρία των διωγμών και της γενοκτονίας του ελληνισμού της Μικράς Ασίας και αργότερα του Πόντου υπήρξε ο χώρος της Ανατολικής Θράκης. Εκεί δοκίμασαν και εφάρμοσαν για πρώτη φορά το μοντέλο των μετατοπίσεων, των διωγμών δηλαδή, των ελληνικών πληθυσμών και των εθνικών εκαθαρίσεων. Εκεί επέβαλαν τη γενοκτονική τους συμπεριφορά και εκεί αξιοποίησαν τα θλιβερά αποτελέσματα των πειραμάτων τους, ώστε να τα επεκτείνουν σχεδόν αμέσως στη Δυτική Μικρά Ασία και αργότερα στον Πόντο. Είχαμε και άλλη μία επέτειο μαύρη, την σφαγή της Χίου. Θα δούμε μία από τις επόμενες μέρες, θα την αναφέρουμε. Αυτό λοιπόν το θέμα της γενοκτονίας των Ελλήνων της Θράκης να το στείλετε και στον κύριο Φίλη, που μιλάει για πρέσπες του Αιγαίου και τα βρίσκει όλα καλά, και στον κύριο Δένδια και στον κύριο Μητσοτάκη, που όπως θα δούμε δρομολόγησαν αυτή την αθλιότητα της λεγόμενης ελληνοτουρκικής προσέγγισης, γιατί για αθλιότητα πρόκειται και δεν έχει να κάνει με τους σεισμούς. Τους καρφώνουν οι Τούρκοι μια ζωή. Ο Καλίν είπε, μα εμείς στήσαμε μηχανισμό πολύ πριν τους σεισμούς, όταν συναντήθηκε με την κυρία Μπούρα. Στις πλάτες των Ελλήνων 2-3 άνθρωποι σχεδιάζουν μια πολιτική που την κατεβάζουν από το κεφάλι τους ή την λένε κάποιοι απ' έξω. Δεν μιλάει κανένα κόμμα, δεν μιλάει η Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων. Αυτό δεν είναι κράτος. Δεν λειτουργούν έτσι τα κράτη. Έχουμε τις εξελίξεις στα μέτωπα. Βασικά κατά την άποψή μου το σημαντικότερο ζήτημα είναι η αντεπίθεση. Θα δούμε κάποια πράγματα γιατί διέρευσαν κάποια απόρριτα έγγραφα. Να δούμε όμως τι γίνεται με το Μπαχμούτ, διότι όντως το Μπαχμούτ είναι ένα κομβικό σημείο στον πόλεμο, για το πεδίο μιλάμε, στον πόλεμο σε επιχειρησιακό επίπεδο στην Ουκρανία.
απειλείται η βασική οδός ανεφοδιασμού των Ουκρανικών δυνάμεων στην πόλη Μπαχμούτ. Η Ρωσία έχει καταλάβει ήδη τη δυτική όχθη του ποταμού Μπαχμούτκα, θέτοντας σε κίνδυνο μια βασική οδό ανεφοδιασμού των Ουκρανικών δυνάμεων που αμήνονται στην πόλη, στην προσπάθειά της να ανακτήσει τον έλεγχο της κατεστραμμένης ανατολικής πόλης Μπαχμούτ, δήλωσε την Παρασκευή το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας. Άρα οι Βρετανοί είναι η πρώτη φορά που λένε αλήθεια. Η Ρωσία έχει σημειώσει περαιτέρω κέρδη και τώρα έχει κατά πάσα πιθανότητα προωθηθεί στο κέντρο της πόλης. Η βασική οδός ανεφοδιασμού των Ουκρανικών δυνάμεων, η 0506 της Ουκρανίας στα δυτικά της πόλης, είναι πιθανότατα σοβαρά απειλούμενη, ανέφερε το Υπουργείο στο Twitter σε τακτικό δελτίο. Θεωρούν δε πολύ πιθανό οι ρωσικές δυνάμεις να έχουν προελάσει στο κέντρο της πόλης του Μπαχμούτ. Υπάρχει ρεαλιστική πιθανότητα τοπικά οι διοικητές της Βάγνερ και του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας έβαλαν στον πάγο μεταξύ τους τον διαγωνισμό και βελτίωσαν τη συνεργασία τους. Γιατί ξέρουμε ότι υπήρχε διαγωνισμός, η Βάγνερ έλεγε αν πάρουμε την πόλη αυτό θα οφείλεται σε μένα, έλεγε προδότες το στρατό και το Υπουργείο Άμυνας. Η Ουκρανία δήλωσε την Παρασκευή ότι η Ρωσία επικεντρώνει όλες τις προσπάθειές της στην κατάληψη της ανατολικής πόλης Μπαχμούτ, όπου περιέγραψε την κατάσταση ως δύσκολη, αλλά δήλωσε ότι αντέχει παρά την αριθμητική επιρροχή της Ρωσίας. Ο εκπρόσωπος της Ανατολικής Στρατιωτικής Διοίκησης, Σερχίη Σερεβατή, δήλωσε στο Reuters ότι η Ουκρανία ελέγχει την κατάσταση στο Μπαχμούτ, κατανοεί τις ρωσικές προθέσεις και ότι η Μόσχα έχει τακτική επιτυχία σε ορισμένα σημεία, αλλά πληρώνει υψηλό τίμημα γι' αυτό. Σήμερα Παρασκευή, ο Ρεζνίκοφ, ο πρόεδρος, ο επικεφαλής της Βάγνερ, δήλωσε ότι θα χρειαστούμε 2 με 3 εβδομάδες για να ολοκληρώσουμε την κατάληψη της πόλης Μπαχμούτ. Τώρα, οι ΗΠΑ προβλέπουν ότι η Ουκρανία θα αντεπιτεθεί. Ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Άντονι Μπλίνκεν, δεν αποκλείεται να ξεκινήσει η αντεπίθεση δήλωσε ότι δεν αποκλείεται να ξεκινήσει η αντεπίθεση των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας τις επόμενες εβδομάδες. Υπάρχουν 2 στόχοι για πολλούς φίλους και εταίρους της Ουκρανίας, είπε ο Μπλίνκεν. Ο πρώτος είναι να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να βοηθήσουμε την Ουκρανία να συνεχίσει να ανακαταλαμβάνει εδάφη. Αυτό περιλαμβάνει μια αντεπίθεση η οποία είναι πιθανό να ξεκινήσει τις επόμενες εβδομάδες. Δεύτερον, το Κίεβο θα πρέπει να υποστηριχθεί για την ανάπτυξη των δυνατοτήτων του μεσοπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα, είπε ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ. Ο πρόεδρος του κινήματος «Είμαστε μαζί με τη Ρωσία», Ρογκόφ, σε συνέντευξή του εξέφρασε την άποψη ότι η αναμενόμενη αντεπίθεση των δυνάμεων ασφαλείας της Ουκρανίας στην επαρχία, στην περιφέρεια Ζαπορίζια, θα πραγματοποιηθεί και από ξηράς αλλά και με διάβαση του ποταμού. Πιστεύει ο ίδιος ότι η πρόσφατη επίσκεψη του Ουκρανού Προέδρου στο τμήμα της περιοχής που ελέγχεται από το Κίεβο στη Ζαπορίζια επιβεβαιώνει έμεσα την προετοιμασία του Ουκρανικού στρατού για την αντεπίθεση που τόσο πολύ μιλάμε για αυτή. Οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις επιδιώκουν επί το παρόντος να μεταφέρουν δυνάμεις από τον Μπαχμούτ στην πόλη Αυντίιβκα, το έχουμε πει ότι θα είναι η επόμενη μεγάλη και σκληρή μάχη, που βρίσκεται δυτικά του Ντονέτσκ, όπου οι ρωσικές δυνάμεις και εκεί καταγράφουν ορισμένες επιτυχίες. Προς το παρόν προσπαθούν να μετατοπίσουν σταδιακά την εστίασή τους από τον Μπαχμούτ στην Αυντίιβκα. Φεύγουν δηλαδή οι δυνάμεις των Ουκρανών από τον Μπαχμούτ και πάνε στην Αυντίιβκα, που βρίσκεται νότιο-ανατολικά του Μπαχμούτ. Επίσης υπάρχει επίκεντρο σκληρών μαχών, είναι το Ουγλεντάρ, το έχουμε πει εβδομάδες τώρα, και η Μαρίνκα που βρίσκεται, αν δεν κάνω λάθος, νότιο-δυτικά και αυτή του Ντονέτσκ. Ο Πούτιν δηλώνει ότι τα στρατεύματα της Ουκρανίας θα αποθεθούν σε απόσταση ασφαλείας από τη γραμμή που κατέχουν τώρα τα στρατεύματα. Το καθήκον μας φυσικά είναι να αποθήσουμε τα στρατεύματα της Ουκρανίας σε απόσταση από την οποία δεν μπορούν να μας προκαλέσουν ζημιά, ανέφερε ο Πούτιν στη συνάντησή του με τον επικεφαλής του Ντονέτσκ, Πουσίλιν, ο οποίος προσκλήθηκε στο Κρεμλίνο για να συμμετάσχει στην πρώτη μεγάλη συνεδρίαση του Συμβουλίου Ασφαλείας για το 2023. Ο Πριγκόζιν, πριν από λίγο είπα Ρεζνίκοφ, λάθος, ο Πριγκόζιν της Βάγνερ, είπε ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις συνεχίζουν να αντιστέκονται στις προσπάθειες της Ρωσίας να καταλάβει την ανατολική πόλη Μπαχμούτ
η οποία θα περάσει στον πλήρη έλεγχο των ρωσικών δυνάμεων ως τα τέλη Απριλίου με αρχές Μαΐου, ανέφερε ο Γεβγένι Πριγκόζιν, επικεφαλής της Βάγνερ. Οι ίδιοι δηλώνουν ότι έχουν καταλάβει μέχρι στιγμής περίπου το 90% της πόλης. Ένα πολύ σημαντικό θέμα έγινε τώρα, πώς γίνεται σε αυτές τις χώρες να υπάρχουν διαρροές απορρίτων εγγράφων. Πραγματικά είναι περίεργο πώς το επιτρέπουν. Εν πάση περιπτώσει, στο Twitter και στο Telegram δημοσιεύτηκαν απόρριτα έγγραφα των Αμερικανικών ενόπλων δυνάμεων που σχετίζονται με τη βοήθεια που παρέχουν οι ΗΠΑ στην Ουκρανία, με την συγκρότηση των ταξιαρχιών που θα κάνουν την αντεπίθεση, με τη βοήθεια που παρέχουν οι Αμερικανοί στην εκπαίδευση των ταξιαρχιών και μάλιστα έλεγε και κάποια σχέδια για την αντεπίθεση. Έγινε μεγάλο θέμα στις ΗΠΑ. Για να δούμε. Το Πεντάγωνο διερευνά πληροφορίες για παραβίαση της ασφάλειας, σύμφωνα με την οποία έγγραφο που παρέχουν λεπτομέρειες για τα σχέδια των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ να βοηθήσουν στην προετοιμασία της Ουκρανίας για μια εαρινή επίθεση κατά της Ρωσίας, διέρευσαν σε πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό αναφέρουν οι New York Times. Γνωρίζουμε τις αναφορές για τις αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και το Υπουργείο εξετάζει το θέμα, δήλωσε η αναπληρώτρια εκπρόσωπος τύπου του Αμερικανικού Υπουργείου Άμυνας Σαμπρίνα Σινγκ. Τα έγγραφα διαδόθηκαν στο Twitter και το Telegram και φέρονται να περιέχουν διαγράμματα και λεπτομέρειες σχετικά με παραδόσεις όπλων, δυνάμεις τακτικών συγκροτημάτων ταγμάτων και άλλες ευαίσθητες πληροφορίες, ανέφεραν οι Times. Οι πληροφορίες στα έγγραφα είναι τουλάχιστον 5 εβδομάδων. Με πιο πρόσφατο έγγραφο αναφέρει ημερομηνία 1 Μαρτίου. Ένα από τα έγγραφα συνοψίζει τα προγράμματα εκπαίδευσης 12 ταξιαρχιών της Ουκρανίας και αναφέρει ότι 9 από αυτές εκπαιδεύονται από δυνάμεις των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ και απαιτούνται 250 άρματα μάχης και περισσότερα από 350 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, τόμα. Τα έγγραφα, τουλάχιστον ένα από τα οποία έφερε την ένδειξη άκρος απόρριτο, κυκλοφόρησαν και σε φιλορωσικά κυβερνητικά κανάλια. Οι πληροφορίες στα έγγραφα περιγράφουν επίσης λεπτομερώς τα ποσά δαπανών για πυρομαχικά που βρίσκονται υπό το στρατιωτικό έλεγχο της Ουκρανίας, συμπεριλαμβανομένων των πυραυλικών συστημάτων HIMARS, των Αμερικανικών πυραυλικών συστημάτων πυροβολικού που έχουν αποδειχθεί τα πιο αποτελεσματικά στον πόλεμο της Ουκρανίας. Το δημοσίευμα των New York Times επικαλείται στρατιωτικούς αναλυτές, οι οποίοι προειδοποιούν ότι ορισμένα από τα έγγραφα φαίνεται να έχουν αλλοιωθεί στο πλαίσιο εκστρατείας παραπληροφόρησης από τη Ρωσία. Γιατί στα έγγραφα αυτά, παρουσιάζονται ως αμερικανικά, αναφέρονται μεγάλες απώλειες των Ουκρανών και λιγότερες των Ρώσων. Παρουσιάζεται μια θετική εικόνα για τους Ρώσους και λέει εδώ ότι η αμερικανική πλευρά ότι δεν είναι πραγματικά, τα αλλοίωσαν οι Ρώσοι. Εμείς δεν ξέρουμε την πραγματικότητα, λέμε τι διαβάζουμε, ο καθένας διασταυρώνει τις πληροφορίες που έχει και βγάζει τα συμπεράσματά του. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, νομίζω ότι είναι πολύ σοβαρό το θέμα της διαρροής. Δείχνει, κάπου διάβασα ότι περί τα μέσα τέλη Απριλίου, αρχές Μαΐου, γιατί δεν είναι καθορισμένη η ημερομηνία της αντεπίθεσης, θα μου πείτε και να ήταν καθορισμένη θα το ξέραμε, αλλά σίγουρα γίνεται μία περίοδος, ας πούμε ένα δεκαήμερο που εκεί μπορεί να εκδηλωθεί. Γιατί δεν έχουν φτάσει ακόμα τα άρματα. Για να συντονιστούν τόσες χώρες που έταξαν, υποσχέθηκαν άρματα, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει πρόβλημα. Εν πάση περιπτώσει, κάπου είδα πάντως ότι ήδη τα 12 Challenger, τα αγγλικά, έφτασαν στην περιοχή. Λοιπόν, τώρα υπάρχει ένα άλλο θέμα. Πάμε στο επόμενο θέμα, στο πέμπτο θέμα. Υπάρχει ένα θέμα που αφορά την πολιτική αυτοκτονία Ζελένσκι. Και δεν είναι δική μας ορολογία. Χρησιμοποιείται έντονα το τελευταίο 24ωρο. Τι συνέβη? Μία σύμβουλος μάλλον του Ζελένσκι ανέφερε ότι όταν φτάσει ο Ουκρανικός στρατός στις πύλες της Κριμαίας, της Χερσονήσου, της Σταυρίδας, της Σταυρικής, η Φιγένεια Ανταύρης, η τραγωδία εκεί, αυτό εννοούσε,
Μετά ήρθαν οι Τάταροι και την ονόμασαν Κριμαία και τελικά έμεινε το Κριμαία και αποθήθηκε, έμεινε το βαρβαρικό και αποθήθηκε το όνομα, το ιστορικό όνομα που ήταν Ταυρίδα ή Ταυρική. Εν πάση περιπτώσει. Εδώ εκτοπίζουν την ονομασία Εύξηνος Πόντος και εμείς οι ίδιοι λέμε πλέον Μαύρη Θάλασσα, που είναι απαράδεκτο, έτσι. Λέει λοιπόν η κυρία Ταμίλα Τασέβα ότι αν φτάσουμε εκεί, τότε δίνουμε δύο επιλογές στους Ρώσους. Η μία είναι να την αφήσουν και να φύγουν για να μην πολεμήσουμε και άλλη να την πάρουν με τα όπλα. Εν πάση περιπτώσει, αφήνει ένα περιθώριο διαπραγμάτευσης στους Ρώσους. Δηλαδή μπορεί να την αφήσουμε και την Κριμαία ή να τεθεί υπό διαπραγμάτευση. Αυτό προκάλεσε σοβαρές αντιδράσεις και μάλιστα επωνύμων από τον κύκλο του, γιατί οι άνθρωποι έχουν πολεμήσει, έχουν χάσει αδέρφια, φίλους και τώρα άμα τους πεις εντάξει δεν θα πάρουμε πίσω τα εδάφη μας ή κάποια από τα εδάφη μας και θα συμφωνήσουμε με τους Ρώσους, θα κάνουμε μια συμφωνία, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό φέρνει σε πολύ δύσκολη θέση τον Ζελένσκι. Πάμε να δούμε. Η Ουκρανία θα επιλέξει τον τρόπο να επαναφέρει την Κριμαία, χρησιμοποιώντας πολιτικά και στρατιωτικά μέσα, δήλωσε στο Πολίτικο η Ταμίλα Τασέβα, ειδική επιτετραμένη του Ουκρανού Προέδρου για την Κριμαία. Για να ελαχιστοποιήσει τις στρατιωτικές απώλειες και τις απειλές προς τους αμάχους που ζουν σε κατεχόμενα εδάφη, καθώς και την καταστροφή υποδομών, η Ουκρανία σχεδιάζει να δώσει στη Ρωσία τη δυνατότητα να εγκαταλείψει την Κριμαία. Εάν δεν συμφωνήσουν να φύγουν οι οικειοθελώς, η Ουκρανία θα συνεχίσει να απελευθερώνει τη γη της με στρατιωτικά μέσα. Τα σχόλιά της έρχονται αφότου ο αναπληρωτής επικεφαλής του γραφείου του Προέδρου του Ζελένσκι, ο Άντρης Σύμπιχα, μιλώντας στους Financial Times, άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο η Ουκρανία να συζητήσει το μέλλον της Κριμαίας με τη Μόσχα, δηλαδή να τη δώσει. Εάν καταφέρουμε να επιτύχουμε τους στρατηγικούς μας στόχους στο πεδίο της μάχης και όταν θα βρεθούμε στα διοικητικά σύνορα με την Κριμαία, είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε μια διπλωματική σελίδα για να συζητήσουμε αυτό το θέμα, είπε. Διευκρίνησε ωστόσο ότι αυτό δεν σημαίνει ότι αποκλείουμε την απελευθέρωση της Κριμαίας από το στρατό μας. Τα σχόλια αυτά ήρθαν ενώ η Ουκρανία εκφράζει ενδιαφέρον για διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία, πρώτη φορά από τότε που το Κίεβο απέκλεισε τον ενδεχόμενο ειρηνευτικών συνομιλιών με τον Πούτιν το φθινόπωρο, εάν δεν φύγει και ο τελευταίος στρατιώτης από τα ουκρανικά εδάφη. Το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας της Ουκρανίας ενέκρινε ψήφισμα στις 30 Σεπτεμβρίου, δηλώνοντας ότι οποιαδήποτε διαπραγμάτευση με τον Πούτιν ήταν αδύνατη υπό το φως της απόπειρας προσάρτησης Χερσόνας, Ζαπορίζιας, Ντονέτσκ και Λουγκάνσκ. Ο Ουκρανός πρόεδρος θεμελίωσε το στόχο της Ουκρανίας να απελευθερώσει όλα τα εδάφη της, συμπεριλαμβανομένης της Κριμαίας, στη φόρμουλα των 10 βημάτων που παρουσίασε στη Σύνοδο Κορυφής των G20. Ο πρόεδρος δεν έχει αλλάξει τη θέση του, δήλωσε στο Πολίτικο η Ιχόρ Ζόβκα. Όλα αυτά γίνονται μετά τη δήλωση του Άντρη Σύμπιχα, που είναι σύμβουλος επικεφαλής, αναπληρωτής επικεφαλής του γραφείου του Ζελένσκι, που είπε ότι θα το συζητήσουμε το θέμα της Κριμαίας. Μέχρι την εισβολή η Ουκρανία έβλεπε τις πολιτικές και διπλωματικές συνομιλίες ως τον κύριο τρόπο για να επαναφέρει την Κριμαία, η οποία προσαρτήθηκε το 2014. Αλλά τα πράγματα άλλαξαν μετά την εισβολή, είπε η Τασέβα. Μετά από αυτό που είδαμε στην Μπούτσα, στη Μαριούπολη, το Ίζιουμ, η Ρωσία περιόρισε κάθε δυνατότητα για διαπραγματεύσεις. Επιπλέον, Ουκρανία αξιωματούχοι επεξεργάζονται μια στρατηγική για το πώς να αντιμετωπίσουν εκατοντάδες συνεργάτες των Ρώσων στην Κριμαία μετά την απελευθέρωση της περιοχής, δήλωσε ο Ολέξεϊ Ντανίλοφ, γραμματέας του Συμβουλίου Ασφάλειας και Άμυνας της Ουκρανίας. Λοιπόν, επειδή λοιπόν άρχισε να τίθεται το ζήτημα, ο ίδιος ο Ζελένσκι είπε στην Πολωνία ότι έφυγε ο ενθουσιασμός των Δυτικών που ήταν στην υποστήριξη που έδειχναν απέναντί μας. Προσέξτε τι λέει. Μετά τα ρωσικά στρατιωτικά κέρδη, ο Ζελένσκι φαίνεται να στρέφεται προς το ρεαλισμό, αλλά η αυλή του δεν συνενεί σε μια τέτοια στροφή που περιλαμβάνει και την εγκατάλειψη του στόχου απόσπασης στην Κριμαία από τη Ρωσία. Η προειδοποίηση που δέχθηκε ο Ζελένσκι μετά από αυτήν την επαναχώρηση ήταν σαφής.
και προήλθε από τον επικεφαλής του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας και Άμυνας της Ουκρανίας, τον Αλεξέη Ντανίλοφ. Οποιαδήποτε πιθανή διπλωματική διευθέτηση της σύγκρουσης στο Ντονμπάς θα ισοδυναμούσε με πολιτική αυτοκτονία για τον Ουκρανό πρόεδρο, δήλωσε ο Ντανίλοφ σε συνέντευξή του στο πρακτορείο ειδήσεων Ukrinform, ουκρανικό. Του έδωσε μήνυμα δηλαδή. Αν κάποιος θέλει να δει την πολιτική αυτοκτονία του Προέδρου μας, μπορεί να τον βοηθήσει να την πραγματοποιήσει, είπε ο Ντανίλοφ, απαντώντας σε ερώτηση σχετικά με τη δυνατότητα χρήσης διπλωματικών μέσων για την επίλυση της σύγκρουσης στον Ντονμπάς. Το ίδιο λέμε και για την... Πάντως, ο Ουκρανός Πρόεδρος από την Πολωνία υπενήχθηκε ότι υποχωρεί ο ενθουσιασμός για την ουκρανική υπόθεση μεταξύ των δυτικών υποστηρικτών. Αυτή είναι μια μάχη για την ελευθερία και είναι αδύνατο να κερδίσουμε εν μέρη. Ή τα παίρνουμε όλα ή τίποτα, λέει ο... Εν πάση περιπτώσει, να το συμμαζέψουμε το πέμπτο θέμα. Υπάρχει μία τάση στο Κίεβο να διαπραγματευτούν με την Ρωσία, όμως οι δηλώσεις και οι αποφάσεις που είχαν πάρει στο παρελθόν είναι τροχοπέδι. Ιδιαίτερα όσοι αγωνίστηκαν και έδωσαν θύματα σε αυτόν τον πόλεμο δεν θέλουν να υποχωρήσουν ούτε θέλουν να δεχθούν το συμβιβασμό. Αυτό, με βάση αυτά που διαβάζουμε πάντα, θα συνιστά μία απόπειρα συμβιβασμού από πλευράς του Ζελένσκι, θα συνιστά και πολιτική αυτοκτονία του ιδίου. Πολύ μεγάλο θέμα, πολύ σοβαρό θέμα, και θα έλεγα ότι το σοβαρότερο είναι, πέρα από την ουσία, όσον αφορά τα εσωτερικά των ΝΑΤΟ, ότι είναι κάθετα αντίθετες οι ΗΠΑ, η Γερμανία και η Ουγγαρία. Καλά, η Ουγγαρία το περιμέναμε, αλλά οι ΗΠΑ και η Γερμανία. Ίσως αυτό να αποθάρρυνε, διότι αυτό έγινε πριν από λίγες μέρες στη Σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών του ΝΑΤΟ. Εκεί φαίνεται ότι έφαγε ο Κουλέμπα τον ντουζ και γύρισε πίσω, τα είπε, και γι' αυτό ψάχνουν να βρουν, διότι χωρίς το ΝΑΤΟ η Ουκρανία θα είναι υποκείμενη στις πιέσεις που θα δέχεται από τη Ρωσία και μετά τον πόλεμο. Το ΝΑΤΟ είναι μια ασφάλεια για την Ουκρανία. Όμως το ΝΑΤΟ φοβούνται οι Αμερικανοί ότι αν τη βάλουν τώρα πριν τον πόλεμο στο ΝΑΤΟ, ότι θα μπορούν να φτάσουν μέχρι και χρήση πυρηνικών όπλων. Θα τα δείτε αυτά. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Η Πολωνία και οι χώρες της Βαλτικής ζητούν να παρουσιαστεί τον Ιούλιο με φόντο τη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ στο Βίλνιους ένας οδικός χάρτης με χρονοδιάγραμμα για την ένταξη της Ουκρανίας στη συμμαχία. Ωστόσο το Βερολίνο, η Ουάσιγκτον και η Βουδαπέστη έχουν διαφορετική άποψη. Οι ΗΠΑ αρνούνται να δώσουν στην Ουκρανία έναν οδικό χάρτη για την ένταξή της στο ΝΑΤΟ, παρά τις πιέσεις που ασκούνται υπέρ της ουκρανικής ένταξης από την πλευρά των χωρών της Ανατολικής Ευρώπης. Η Ουάσιγκτον σε αυτό το θέμα συντάσσεται με το Βερολίνο αλλά και με την Ουγγαρία του Βίκτορ Όρμπαν, αντιστεκόμενοι έτσι στις εκκλήσεις των Ανατολικοευρωπαίων που ζητούν ένα σαφές χρονοδιάγραμμα ένταξης για την Ουκρανία. Υπάρχουν ευρωπαϊκά κράτη, η Πολωνία και οι χώρες της Βαλτικής εμπροκειμένου, που ζητούν να παρουσιαστεί τον ερχόμενο Ιούλιο με φόντο τη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ στο Βίλνιους ένας οδικός χάρτης για την ένταξη της Ουκρανίας στη συμμαχία. Ωστόσο, το Βερολίνο, η Ουάσιγκτον και η Βουδαπέστη έχουν διαφορετική άποψη σύμφωνα με τους Financial Times. Διπλωμάτες που συμμετείχαν στις συνομιλίες για το θέμα υποστηρίζουν ότι υπήρξαν έντονες διαφωνίες μεταξύ των Υπουργών Εξωτερικών στις Βρυξέλλες σχετικά με το τι πρέπει να προσφερθεί στην Ουκρανία. Λοιπόν, να το ξαναπούμε. Εάν η Ουκρανία θέλει να τους δώσουν ένα χρονοδιάγραμμα, δεν θέλει να το αφήσει μετά τον πόλεμο, γιατί μετά τον πόλεμο μπορεί και να μην πάρει χρονοδιάγραμμα. Θέλει να δέσει το ΝΑΤΟ και να πει δώστε με ένα χρονοδιάγραμμα να ξέρω πότε θα γίνω μέλος του ΝΑΤΟ. Από την άλλη πλευρά, εάν δώσει το χρονοδιάγραμμα, δεσμεύεται το ΝΑΤΟ και αντιλαμβάνεστε ότι καταρχάς δεν μπορεί να την κάνει τώρα μέλος του ΝΑΤΟ. Θέλει να τελειώσει ο πόλεμος και μετά θα δώσω χρονοδιάγραμμα. Αυτό λένε τα διπλωματικά. Εν πάση περιπτώσει, σύμφωνα με τα δημοσιεύματα, οι Ηνωμένες Πολιτείες λένε προτεραιότητα είναι να σε βοηθήσουμε να πετύχεις τους στόχους σου. Αφού πετύχεις τους στόχους θα δούμε και αυτό το ζήτημα.
Και τώρα έρχεται ένα πολύ σημαντικό θέμα, το 7ο θέμα μας. Η Νορβηγία πήρε τη σκητάλη από τη Ρωσία και είναι ο κύριος προμηθευτής φυσικού αερίου στην Ευρώπη. Και μάλιστα δημοσιοποιήθηκαν και τα κέρδη της Νορβηγίας από αυτή τη διαδικασία. Ίσως έτσι να ερμηνεύεται και εμπλοκείται στην καταστροφή των αγωγών Nord Stream. Λοιπόν, η χώρα προμήθευσε πέρυσι σχεδόν το 1/3 των αναγκών της Υπήρου, της Ευρωπαϊκής Υπήρου σε φυσικό αέριο, αποκομίζοντας μεγάλα κέρδη για το κρατικό ταμείο πλούτου, το οποίο έχει αξία άνω του 1 τρισεκατομμυρίου δολαρίων Νορβηγία. Να πούμε ότι η Νορβηγία είναι από τις λίγες χώρες όπου έχει αναλάβει η ίδια την αξιοποίηση των κοιτασμάτων. Τώρα δεν ξέρω αν εμπλέκονται και άλλες ξένες εταιρείες, πάντως θα δείτε παρακάτω ότι υπάρχει υπηρεσία η οποία διαχειρίζεται για το κράτος τα κοιτάσματα. Η πρώτη γραμμή για την ενεργειακή ασφάλεια της Ευρώπης είναι ένα ταπεινό κτίριο γραφείων με θέα σε ένα φθιόρ του Stavanger της Νορβηγίας. Στο εσωτερικό του μια εταιρεία που ονομάζεται Petoro επιβλέπει 3/12 από τα μεγαλύτερα κοιτάσματα πετρελαίου και φυσικού αερίου στην Ευρώπη, στην πλούσια σε πετρέλαιο υφαλοκρηπίδα της χώρας. Αυτές οι δραστηριότητες στα νορβηγικά ύδατα έχουν συμβάλει καθοριστικά στη θέρμανση των σπιτιών της Ευρώπης και στην παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από την έναρξη του πολέμου στην Ουκρανία. Καθώς η Ρωσία περιόρισε τις εξαγωγές φυσικού αερίου πέρυσι, η Νορβηγία τις αύξησε και είναι πλέον ο κύριος προμηθευτής. Διοχετεύει και επίσης και μεγάλες ποσότητες πετρελαίου. Ο πόλεμος και η όλη ενεργειακή κατάσταση έδειξαν ότι η νορβηγική ενέργεια είναι εξαιρετικά σημαντική για την Ευρώπη, δήλωσε η διευθύνουσα σύμβουλος της Petoro, μιας κρατικής εταιρείας που διαχειρίζεται τις πετρελαϊκές συμμετοχές της Νορβηγίας. Πολλοί στην Νορβηγία έχουν ανάμεικτα συναισθήματα. Στην Νορβηγία έχουν αποφασίσει, μάλλον κινούνται προς το να σταματήσουν να εξορίσουν πετρέλαιο, να πάνε μόνο σε ανανεώσιμες πηγές. Αλλά τώρα οι εξελίξεις αυτές του πολέμου τους έκαναν να αλλάξουν άποψη και κοιτάξτε τα αποτελέσματα. Η συμβολή της Νορβηγίας στην Ευρώπη είναι η διατήρηση των εξαγωγών φυσικού αερίου και αύξησή τους, δήλωσε συνέντευξή του ο Γιώνας Γκάρ Στορ, πρωθυπουργός της Νορβηγίας. Οι ενεργειακές εταιρείες έκαναν προσαρμογές που αύξησαν την παραγωγή φυσικού αερίου σε βάρος του πετρελαίου. Πάμε για τα κέρδη. Η Νορβηγία έχει αποκομίσει πλούσια οικονομικά ωφέλη για την παροχή βοήθειας στην Ευρώπη. Ακριβώς όπως οι ενεργειακές εταιρείες Shell και BP έβγαλαν κέρδη ρεκόρ πέρυσι, η Petoro κέρδισε περίπου 50 δισεκατομμύρια δολάρια το 2022, σχεδόν 3 φορές περισσότερα από το 2021. Και η Equinor ανακοίνωσε προσαρμοσμένα κέρδη ρεκόρ ύψους 75 δισεκατομμυρίων δολαρίων. 50 η Petoro και 75 η Equinor. Τα έσοδα από το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο συνεισέφεραν 125 δισεκατομμύρια δολάρια στο νορβηγικό κράτος το 2022. 125 δισεκατομμύρια δολάρια. Ενώ το 2021 ήταν 100 δισεκατομμύρια δολάρια. Τα χρήματα αυτά εισραίουν σε ένα κρατικό ταμείο πλούτου ύψους 1,3 τρισεκατομμυρίων δολαρίων, που επισήμως ονομάζεται Government Pension Fund Global, αλλά είναι γνωστό σε πολλούς ως Ταμείο Πετρελαίου. Αυτό είναι ο πλούτος της Νορβηγίας. Κέρδισε τεράστια χρήματα η Νορβηγία από τον πόλεμο. Αυτό για όσους ψάχνουν να βρούμε ποιοι είναι οι χαμένοι και ποιοι είναι οι κερδισμένοι. Προς το παρόν πάντως η Ελλάδα είναι μόνο κερδισμένη, μόνο χαμένη από τον πόλεμο, έτσι. Η Ευρώπη χαμένη, η Νορβηγία που είναι και αυτή στην Ευρώπη είναι κερδισμένη. Στη Συρία είπαμε ότι είχαμε στην Μόσχα προχθές, 3-4 Απριλίου, είχαμε συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών Ρωσίας, Ιράν, Συρίας, Τουρκίας. Η Τουρκία βλέπω ότι παραμένει σιωπηλή, η Συρία λέει έχουμε τους όρους μας και η Ρωσία βλέπω ότι ασκεί πιέσεις προς τον Άσαντ. Ο Λαυρόφ βρίσκεται σήμερα στην Άγκυρα. Συναντήθηκε ήδη με τον
Τσαβούσογλου, είπε ότι θα γίνουν νομίζω 27 Απριλίου τα εγγένεια του πυρηνικού σταθμού παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στο άκουγιου της Μερσίνας απέναντι από την Κύπρο, από την κατεχόμενη Κερίνια. Είπε ότι επίσης η Ρωσία θα προμηθεύσει με φυσικό αέριο την Τουρκία, αναφερόμενος προφανώς στον κόμβο που δεν ξέρουμε πότε και αν θα γίνει, γιατί και εκεί οι Ρώσοι θα εξαρτηθεί η πορεία αυτού του έργου και από τη στάση της Τουρκίας, από την επόμενη κυβέρνηση. Και επίσης είπε ότι η Ρωσία έχει βοηθήσει στην εξομάλυνση των σχέσεων Τουρκίας-Συρίας, που αυτή η εξομάλυνση προχωράει. Πάντως η Συρία δήλωσε και πάλι ότι επιμένει στους όρους της, που είναι αποχώρηση των τουρκικών στρατευμάτων από τις κατεχόμενες περιοχές, η Τουρκία να εγκαταλείψει και να πάψει να υποστηρίζει τρομοκρατικές ομάδες μέσα στην Συρία, να επανέλθει η Συρία στην κατάσταση που ήταν πριν το 2011 και μετά θα συναντηθεί ο Άσαντ με τον Ερντογάν. Πάντως ο Λαυρόφ είπε ότι προγραμματίζεται συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών των 4 χωρών. Προχθές συναντήθηκαν οι Υφυπουργοί Εξωτερικών. Φαίνεται πάντως ότι οι Ρώσοι βήμα-βήμα το σχέδιό τους το προχωρούν. Λοιπόν, ο Λαυρόφ υπόψη θα συναντηθεί αύριο και με τον Ερντογάν. Τώρα, η Τουρκία από την μια πλευρά δουλεύει τους Αμερικανούς και τους Ευρωπαίους και λέει εγώ θα είμαι μαζί σας, όλα καλά, μην ανησυχείτε, και από την άλλη πάλι με τη Ρωσία, πάλι με τον Λαυρόφ, ο Λαυρόφ με τον Ερντογάν, βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Λοιπόν, έχουμε σημαντικές εξελίξεις στο Κυπριακό και πραγματικά δεν καταλαβαίνω ποια είναι η πολιτική της Ελλάδας. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να την καταλάβω, δεν μας τη λένε. Η Ελλάδα είναι εγκύτρια δύναμη στην Κύπρο. Προσέξτε τώρα. Ευτυχώς που είναι και οι Τούρκοι και μαθαίνουμε κάποια πράγματα. Την ώρα που η Άγκυρα εμφανίζεται να απλώνει χέρι συνεργασίας προς την Αθήνα, στην Κύπρο σπέβδει να φρεσκάρει σε συνεργασία με το ενεργούμενό της τον Τατάρ τις κόκκινες γραμμές στο Κυπριακό, διαμηνύοντας ότι δεν θα υπάρξει καμία υποχώρηση από την κυριαρχική ισότητα. Τι σημαίνει κυριαρχική ισότητα? Έχουμε πολιτική ισότητα, κυριαρχική ισότητα. Κυριαρχική ισότητα σημαίνει ότι καθεστώς κράτους είναι η Κυπριακή Δημοκρατία, το ίδιο καθεστώς πρέπει να αναγνωρίσει και στο ψευδοκράτος. Δηλαδή να το αναγνωρίσει. Αυτό μας λένε οι Τούρκοι. Και αφού υπάρχουν 2 κράτη, μετά να δούμε πώς θα συνεργαστούν πάνω στο νησί, τραχαγύρευε δηλαδή. Να νομιμοποιήσουμε την κατοχή, αυτό θέλουν. Λοιπόν, όλες οι ενέργειες σύμφωνα με νέα παραδοχή του Τατάρ γίνονται προκειμένου να εξυπηρετηθούν τα συμφέροντα της Τουρκίας. Αυτά τα ακούει ο κύριος Δένδιος και ο κύριος Μητσοτάκης. Και ο κύριος Τσίπρας και ο Κατρούγκαλος, ποιος έγινε υπουργό για υπεύθυνο εξωτερικών. Στις δηλώσεις του ο Τατάρ ανέφερε ότι αν δεν γίνει αποδεκτή η κυριαρχική ισότητα, δεν είναι δυνατόν να καταλήξουμε σε συμφωνία στην Κύπρο με την ελληνοκυπριακή πλευρά. Και συνεχίζοντας είπε, η κυριαρχία σημαίνει θέμα ύπαρξης. Οι μη κυρίαρχοι λαοί είναι καταδικασμένοι να χαθούν και να εξαφανιστούν από τη σκηνή της ιστορίας. Η κυριαρχία είναι η μόνη μας εγγύηση. Ως πρόεδρος της Δημοκρατίας, επιμένω πολύ σε αυτό το θέμα με την πλήρη υποστήριξη της τουρκικής δημοκρατίας. Αυτό είναι σωστό, είπε, σημειώνοντας ότι αν υπάρξει συμφωνία, φυσικά θα είναι καλύτερα για όλους. Δηλαδή, να συμφωνήσετε ότι είμαι κράτος και μετά έλα να δούμε μεταξύ μας ποιες θα είναι οι σχέσεις μας. Σημείωσε επίσης ότι όλοι χρειάζονται την ύπαρξη και τη διασφάλιση του ψευδοκράτους, υποστηρίζοντας εκ νέου ότι χωρίς αναγνώριση της κυριαρχικής ισότητας δεν μπορεί να υπάρχει συμφωνία στην Κύπρο για το Κυπριακό. Πρόσθεσε επίσης ότι όταν εξετάζουν το μέλλον της παρουσίας του στην Κύπρο και την περιοχή, διαπιστώνουν ότι χρειαζόμαστε μία συμφωνία προκειμένου η δημοκρατία της Τουρκίας ως εγγυήτρια χώρα να εδραιώσει περαιτέρω τη σταθερότητα όσον αφορά τη δική της ασφάλεια όσο και την ασφάλεια των ομογενών της. Δηλαδή λένε θέλουμε την Τουρκία στο νησί. Για να είναι δυνατή μια συνθήκη πρέπει πρώτα να γίνει αποδεκτή η κυριαρχία μας, ότι είμαστε κράτος. Τώρα, ο αντιπρόεδρος της Τουρκίας, με τον οποίο εμείς κάνουμε προσέγγιση υποτίθεται,
Ο Φουάτ Οκτάι σε συνέντευξή του τόνισε από δική του πλευράς ότι σε περίπτωση που κατοχυρωθεί η κυριαρχική ισότητα και το ισότιμο διεθνές καθεστώς, που είναι ουσιώδη δικαιώματα των αδερφών μας, Τούρκων της Κύπρου, μπορούν να αρχίσουν συνομιλίες αναφορικά με το πώς θα μπορέσει να υπάρξει συνεργασία ανάμεσα σε δύο ανεξάρτητα και κυρίαρχα κράτη στο νησί. Κανείς να μην σκεφτεί ότι θα γίνουν υποχωρήσεις από αυτό το όραμα και ότι οι Τούρκοι της Κύπρου θα μπορούσαν να χασομερίσουν με μοντέλα δοκιμασμένα πολλές φορές, τα οποία είναι και αποτυχημένα. Και λέει ότι γι' αυτό και ο Ερντογάν είπε, στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, κάλεσε, επειδή δεν έχουν αποτελέσματα οι συναντήσεις και οι διαδικασίες για την επίλυση του Κυπριακού, λέει, αναγνωρίστε, ζήτησε από τη Γενική Συνέλευση και από τον ΟΗΕ, αναγνωρίστε το ψευδοκράτος για να πάμε παραπέρα. Δηλαδή, τι είπε? Είπε ότι θα πρέπει να παραβιάσετε τα ψηφίσματα που εσείς κάνατε στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Προσέξτε τώρα. Στα κατεχόμενα, ο Υπουργός Εξωτερικών του ψευδοκράτους, ο ψευδοϊπουργός, Ταξίν Ερτογρούλογλου, τάχθηκε υπέρ αναθεώρησης των σχέσεων της τουρκοκυπριακής πλευράς με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Ερτογρούλογλου τοποθετήθηκε γραπτός για την πρόταση της ελληνοκυπριακής πλευράς για πιο ενεργή εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις διαπραγματεύσεις για το Κυπριακό. Και είπε ότι οι Έλληνες της Κύπρου εκμεταλλεύονται την Ευρωπαϊκή Ένωση για να εμποδίσουν την αναβάθμιση της θέσης των κατεχομένων στη διεθνή σκηνή. Και λέει πώς είναι δυνατόν να το εκμεταλλεύεστε αυτό, μα οι ίδιοι έκαναν το ίδιο με τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών. Δηλαδή η Κύπρος, που είναι κυρίαρχο κράτος και είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν θα χρησιμοποιεί τη θέση αυτή για να ενισχύσει, να υποστηρίξει τα συμφέροντά της? Ακούστε τι είπε. Με την Ελλάδα είχαμε στήσει μηχανισμό χαλάρωσης των μεταξύ μας σχέσεων πριν από το σεισμό, δήλωσε ο εκπρόσωπος της τουρκικής προεδρίας Ιμπραήμ Καλίν. Αυτός που συναντήθηκε με την κυρία Μπούρα, επικεφαλής του διπλωματικού γραφείου του κ. Μητσοτάκη. Έχουμε πολλά θέματα με την Ελλάδα, όπως ο εναέριος χώρος και η υφαλοκρηπίδα. Δεν πρέπει να λύσουμε τα προβλήματά μας μέσω Παρισιού και Ουάσιγκτον. Δεν θέλουν άλλους, και μεταξύ μας δεν θα τα λύσουμε. Δεν βλέπουμε την Ελλάδα ως απειλή, αλλά όταν υπάρχει απειλή για την κυριαρχία μας, είναι δικαίωμά μας να απαντήσουμε. Δεν μας υπολογίζουν για απειλή, αλλά όταν κάνουμε κινήσεις που τα θεωρούν απειλή, λέει, θα απαντήσουν. Θεωρούμε ότι η δυναμική που επιτύχαμε τους τελευταίους μήνες στη σχέση μας με την Ελλάδα είναι ικανοποιητική και ευεργετική. Ευεργετική είναι, κύριε Δένδια, κύριε Μητσοτάκη, η στάση μας απέναντι στην Τουρκία. Τους βοηθάμε. Υπήρξε μερική χαλάρωση και πριν από το σεισμό. Είχαμε στήσει μηχανισμό. Χαμπάρι, κανένας δεν ήξερε τίποτα στην Ελλάδα. Υπάρχουν ήδη διαδικασίες με τις οποίες ασχολούνται και άμεσα εφαρμόζουν αρμόδιες υπηρεσίες και τα υπουργεία μας. Το ξέρει κανένας τίποτα? Υπάρχουν θέματα. Υπάρχει η ασφάλεια των συνόρων. Υπάρχει ο εναέριος χώρος. Υπάρχουν θέματα θαλάσσιας υφαλοκρηπίδας. Υπάρχει το λιμενικό. Υπάρχουν διπλωματικές σχέσεις. Έχουμε πολλά θέματα φυσικά με την Ελλάδα. Η Τουρκία και η Ελλάδα αναλύζουν τα προβλήματά τους μιλώντας απευθείας μεταξύ τους. Να το πω πολύ ξεκάθαρα το εξής. Εάν προσπαθήσουμε να τα λύσουμε μέσω του Παρισιού, των Βρυξελών, της Ουάσιγκτον, αυτό θα μας οδηγήσει σε αδιέξοδο. Όταν βλέπουμε την Ελλάδα, ούτε βλέπουμε την Ελλάδα ως απειλή. Υπάρχουν πληροφορίες που λένε τα 3 από τα 6 που συμφώνησαν η κυρία Μπούρα με τον κύριο Καλίν, μας τα ανακοίνωσε το υλικό του εξωτερικού. Τα άλλα 3 παραμένουν μυστικά. Ο κύριος Κοτάκης έγραψε ότι το έκτο από τα 6 που συμφώνησαν αφορά την αποστρατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου σε βάθος 50 ετίας αφόρητα. Επίσης, υπάρχει ένα άλλο ζήτημα. Είπε ο κύριος Δέντες ότι έχω ετοιμάσει ένα καινούριο σχέδιο για τα ελληνοτουρκικά, το οποίο θα το παρουσιάσω στον Πρωθυπουργό. Είναι μια πρόταση μετά τις εκλογές. Και τι αφορά αυτό? Αφορά μια άλλη αντιμετώπιση του θέματος, γιατί δεν είναι λογικό να περιμένεις να βρεις, να πετύχεις λύση
για κάτι που δοκιμάζει τόσα χρόνια. Προφανώς αναφέρεται στις διερευνητικές επαφές και μάλλον το ένα από τα 6 που δεχτήκαμε σημεία είναι αυτό, οι διερευνητικές επαφές να αλλάξουν, διότι οι διερευνητικές επαφές δεν κρατούνται πρακτικά, δεν δεσμεύουν και πλέον να δεσμεύουν για να φτάσουν στο συμπέρασμα. Τι είναι αυτό? Είναι αυτό που μας είπε ο κ. Καλίνη. Όχι ο Ουάσιγκτον, όχι οι Βρυξέλλες, όχι η Παρίσι, οι δυο μας, μεταξύ μας. Διότι όταν είναι και οι άλλοι, και όταν είναι άδικα και παράνομα αυτά που ζητάει το δικό, άλλο σου λέει δεν μπορεί να ζητάς παράνομα πράγματα. Όταν όμως είστε οι δυο, τότε δεν τρώνε άλλα πράγματα, να πάει η ισχύς, και εκεί θέλουν να μας πάνε. Στο δυο-δυο, στο μεταξύ μας. Γι' αυτό είπε και το Στέλιας, αυτό δεν φέρνει αποτέλεσμα, ας πούμε κάτι άλλο. Μετά τις εκλογές. Λοιπόν, να τελειώσουμε λοιπόν το 10ο θέμα. Είναι η παρουσία του Υπουργού Άμυνας της Ουκρανίας στην Ελλάδα. Η συνάντησή του είχε νομίζω 4 ώρες συνάντηση με τον κύριο Παναγιωτόπουλο. Είχαν πολλά να πούνε. Καταρχάς να σημειώσουμε το εξής. Η Ουκρανία δεν είναι μέλος του ΝΑΤΟ. Η Ελλάδα δεν έχει καμία θεσμική υποχρέωση, ούτε αμυντική συμφωνία έχουμε μαζί τους, ούτε υποχρέωση έχουμε θεσμική υποχρέωση να στηρίξουμε και να στέλνουμε όπλα στην Ουκρανία. Την αναλάβαμε μέσω του ΝΑΤΟ. Πάντως υποχρέωση, επαναλαμβάνω, το ΝΑΤΟ δεν έχει απέναντι στην Ουκρανία, είναι πολιτική απόφαση. Έτσι. Δεύτερον, έρχεται ο Υπουργός Άμυνας μιας χώρας εδώ, η οποία δέχεται επίθεση, έχει εδάφη επικατοχή, υποκατοχή, εθνικά εδάφη υποκατοχή και δεν καταδικάζει την εισβολή και κατοχή της Τουρκίας στην Κύπρο. Και έρχεται στην Ελλάδα. Αυτό τι δείχνει αυτό? Τι δείχνει, τι μήνυμα δίνουμε? Δηλαδή τι είναι αυτό το πράγμα το οποίο κάνει την ελληνική κυβέρνηση να δίνει όπλα σε μια χώρα η οποία δεν αναγνωρίζει τα ίδια που υφίσταται αυτή για αυτό που συμβαίνει στην Κύπρο. Πέραν του ότι υπάρχει ένα ζήτημα, τι όπλα δίνουμε? Θα δείτε παρακάτω τι δηλώνει ο αρχηγός ΓΕΘΑ. Τέλος πάντων, ο κ. Παναγιωτόπουλος λέει, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας της Ουκρανίας αναφέρθηκε στην ανάγκη ενίσχυσης της αμυντικής συνεργασίας μεταξύ Ελλάδας και Ουκρανίας μετά την νικηφόρα έκβαση του πολέμου. Εντάξει, μετά, αν έχουν να μας δώσουν τεχνολογία, να ενισχύσουν την αμυντική μας βιομηχανία, εδώ είμαστε. Για την ισχυρή στήριξη της Ελλάδας για όσο χρειαστεί προς την Ουκρανία, τον Ουκρανικό λαό και το εγγενές δικαίωμά του να υπερασπιστεί την πατρίδα του και να αποκαταστήσει την κυριαρχία και την εδαφική ακεραιότητα της χώρας του, διαβεβαίωσε ο Υπουργός Άμυνας ο Έλληνας Νίκος Παναγιωτόπουλος τον Ουκρανό ομόλογό του Ολεξέη Ρεζνίκοφ σε δηλώσεις του μετά το τέλος των συνομιλιών διαρκείας 2 ώρων που είχαν στην Αθήνα. Παράλληλα υπενθύμησε ότι η Ελλάδα από την αρχή αυτού του βάναυσου και απρόκλητου πολέμου εναντίον της Ουκρανίας καταδίκασε απερίφραστα τη ρωσική επιθετικότητα τασσόμενη στο πλευρό της Ουκρανίας και των γενναίων υπερασπιστών της, μόνο που δεν είπε ο κύριος Παναγιωτόπουλος και ζητάμε και από εσάς κύριε Ρεζνίκοφ να καταδικάσετε και εσείς την εισβολή της Τουρκίας και τη συνεχιζόμενη κατοχή στην Κύπρο. Τέλος πάντων, είπε κι άλλο ο Παναγιωτόπουλος, ο Ουκρανός Υπουργός Εθνικής Άμυνας εξέφρασε την ευγνωμοσύνη της χώρας του προς την κυβέρνηση και τον ελληνικό λαό για την υποστήριξη σε πολλαπλά επίπεδα για να αντιμετωπιστεί η ρωσική εισβολή. Οι πρόσφυγες μας βρίσκουν ένα σπίτι στην Ελλάδα, ανέφερε χαρακτηριστικά. Παράλληλα τόνισε ότι πρέπει να τιμωρηθούν οι εισβολείς, πρέπει να επιβληθούν κυρώσεις. Χαρακτήρισε συμβολική την επικείμενη ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, της οποίας η σημαία φέρει τα ίδια χρώματα με τη σημαία της πατρίδας του, ελπίζοντας ότι η επόμενη χώρα θα είναι η Ουκρανία. Καθώς όπως είπε, η Ουκρανία έχει την εμπειρία να αποθήσει τη Ρωσία χρησιμοποιώντας όπλα του ΝΑΤΟ. Ο κύριος Ρεζνίκοφ ενημέρωσε για την τρέχουσα κατάσταση στα πεδία των μαχών, για την προετοιμασία της εκστρατείας για την αντεπίθεση των Ουκρανικών όπλων δυνάμεων, της εκπαιδεύσης των στρατιωτών, ενώ επανέλαβε την ανάγκη για παροχή βλημάτων πυροβολικού και βαρέων όπλων πεζικού. Προσέξτε τι ζήτησε. Άρα αυτό ζήτησε. Βλήματα πυροβολικού, βαριά όπλα πεζικού. Επίσης, αναφέρθηκε στην ανάγκη ενίσχυσης αμυντικής συνεργασίας μεταξύ Ελλάδας και Ουκρανίας μετά τον πόλεμο, καλοδεχούμενη αυτή, τη βοήθεια της Ελλάδας στην αποναρκοθέτηση της Αζωφικής θάλασσας, γιατί η Ελλάδα έχει όντως την τεχνογνωσία. Τώρα, ο Έλληνας αρχηγός ΓΕΘΑ, ο κ. Φλόρος, καλωσορίζοντας τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας της Ουκρανίας,
Αναφέρθηκε μεταξύ άλλων στη βοήθεια της Ελλάδας που έχει αποσταλεί ή θα αποσταλεί στην Ουκρανία, καθώς και άλλες ενέργειες υποστήριξης, οι οποίες συνίστανται σε 72 τόνους ανθρωπιστική βοήθεια, 3.870 τόνους στρατιωτικό εξοπλισμό, 3.870 τόνους στρατιωτικό εξοπλισμό, αντιαεροπορικούς πυράβλους Stinger. Δηλαδή, είχαμε Stinger, δεν ήταν απόθεμα, τους είχαμε γιατί τους είχαμε ανάγκη. Τους δώσαμε, κάποια τρύπα υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αντιαεροπορική άμυνα της Ελλάδας. Δεν παράγει η Ελλάδα Stinger, τους αγοράζουμε από την Αμερική. Ρουκέτες, οβίδες πυροβολικού, πυρομαχικά τυφεκίων, τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού μάχης BMP-1, ετοιμότητα για τη μεταφορά σε συνεργασία με το Διεθνές Κέντρο Συνεργασίας Δωρεών άλλης μιας αποστελής BMP-1, να ξαναστείλουμε κι άλλα, ρουκετών 73 χιλιοστών, πυρομαχικών πυροβολικού τυφεκίων και διατήρηση ετοιμότητας στα στρατιωτικά νοσοκομεία να υποδεχθούν και να θεραπεύσουν τραυματίες Ουκρανούς στρατιώτες και αξιωματικούς. Λοιπόν, αυτά με τον κύριο Ρεζνίκοφ. Εάν λειτουργούσε η δημοκρατία στην Ελλάδα κανονικά και αν υπήρχε και το κατάλληλο νομικό πλαίσιο, γιατί οι πολιτικοί για να φυλάξουν την πλάτη τους, να μην πω τίποτα άλλο, έχουν κάνει και το νομικό πλαίσιο έτσι που να μην τους πειράζει κανένας. Εάν υπήρχαν, επαναλαμβάνω, νόμοι κανονικού κράτους στην κατάσταση που είναι η Ελλάδα και η Κύπρος, με τόσο μεγάλη απειλή δίπλα μας, και να έχουμε αδειάσει τις αποθήκες μας από πυρομαχικά, κάποιοι άνθρωποι θα έμπαιναν στη φυλακή. Είμαι περισσότερο βέβαιος από ότι αυτή τη στιγμή είμαι απέναντι στην κάμερα και σας μιλώ. Περισσότερο βέβαιος. Κώστας Χάρης από τη Θεσσαλονίκη. Στην εκπομπή σας στις 31 Τρίτου του 2023 αναφέρατε ότι οι κομμουνιστές σκότωσαν καλόγερους στο μοναστήρι της Αγίας Λαύρας. Υπάρχει διαφορετική άποψη που απορρίπτει αυτή τη θέση, η οποία αποτυπώνεται σε ένα κείμενο που μου έστειλε και το δημοσίευσε και στην εφημερίδα το Φεβρουάριο του 2014. Καλή συνέχεια. Κώστας Χάρης. Θα δω το κείμενο, δεν βρήκα χρόνο, θα το δημοσιεύσω στην ιστοσελίδα Infognomos Πολιτικά. Εγώ δεν είπα τίποτα. Είπαν οι Μητροπολίτες και οι μοναχοί της Λαύρας, είπαν τέτοιες καταστροφές και σφαγές έχουμε να δεχθούμε από τότε, το 1936, επί Σοβιετικού καθεστώτος. Εγώ δεν είπα τίποτα. Οι ίδιοι άνθρωποι το δήλωσαν. Λοιπόν, ΓΧ πιστός ακροατής. Σχέδιο αντεπίθεσης των Δυτικών με πολλά ερωτηματικά. Πώς θα αμυνθούν οι Ουκρανοί στο ανοιχτό πεδίο από βομβαρδισμούς από ψηλά, αν μάλιστα κλείσει πίσω τους το μέτωπο των Ρώσων, όταν το διασπάσουν οι Ουκρανοί και προελάσσουν για την Αζωφική θάλασσα. Μπροστά τους η Αζωφική θάλασσα, πίσω τους οι Ρώσοι δυτικά και από πάνω τους οι βομβαρδισμοί. Ακόμη και χωρίς να κλείσει πίσω τους το μέτωπο, δεν θα ήταν θάνατος στους αλλιπούς για τους Ουκρανούς? Εκφράζει αμφιβολίες ο φίλος μας για το κατά πόσον το σχέδιο των αντεπιθέσεων είναι ασφαλές. Να σου πω κάτι, ΓΧ. Δεν το σχεδιάζω εγώ. Εκτίμηση κάνουμε. Οι Αμερικανοί είναι. Το διέρευσαν και απόρριτα και άκρως απόρριτα έγγραφα. Ένας πατήρ ΠΑ, δεν λέει το όνομά του. Κύριε Καλεντερίδη, καλησπέρα σας. Σας χαιρετώ από τη Μακεδονική γη με εγκάρδιος χαιρετισμούς μέσα στην όμορφη ανοιξιάτικη και κατανυκτική εκκλησιαστικά περίοδο του Τριωδίου, ευρισκόμενη πρώτων πυλών της Αγίας και Μεγάλος Εβδομάδος. Παρακολουθώ τις εκπομπές σας και σας ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για τα όσα προσφέρετε στην κοινωνία μας και κατ' επέκταση σε ολόκληρο τον ελληνισμό, εντός και εκτός των συνόρων της πατρίδας μας. Αν και για πολλούς από εμάς, τους απογόνους των ανθρώπων που υπέστησαν τη βάρβαρη ανταλλαγή των πληθυσμών με τη συνθήκη της Λοζάνης, δεν έπαψε να θεωρείται πατρίδα και η γη της Ανατολής, παράλληλα με την ελλαδική πατρίδα. Κουβαλώντας λοιπόν εγώ αυτήν την ανάμνηση της αλυσμόνητης πατρίδας, ως πόντιος τρίτης γενιάς, μπορώ να αφουγκραστώ και να κατανοήσω τον πόνο που προκαλεί στους Ρώσους Ορθόδοξους η απαράδεκτη εκδίωξη των μοναχών της Λαύρας του Κιέβου, αλλά και την αναγανάκτηση όλων ημών των Ορθοδόξων για αυτό το γεγονός. Εμείς τα ζήσαμε και τα ξέρουμε. Ερημώθηκαν τα μοναστήρια και οι εκκλησίες μας στην Ανατολή, πονέσαμε και κλάψαμε γι' αυτό, αν και η Μπολσεβίκη και η Ρωσία ήταν απέναντί μας σύμμαχος των Τούρκων και χορηγός τους. Σωστό. Παρ' όλα αυτά όμως πονάμε κι εμείς και αγανακτούμε για τα όσα συμβαίνουν στη Λαύρα του Κιέβου. Το θίξατε κι εσείς, αγαπητέ κύριε Καλεντερίδη, αυτό το θέμα τις προηγούμενες ημέρες και καλά κάνατε.
Πρέπει όλοι μας να αντιδράσουμε σε αυτό και να καταδικάσουμε αυτή την ενέργεια, μήπως και συγκινηθούν οι μεγάλοι και οι ισχυροί της γης. Αλλά προσέξτε, το ίδιο πρέπει να κάνουμε και για την παράνομη και αντικανονική εισπίδηση της Εκκλησίας της Ρωσίας στο κανονικό έδαφος του Πατριαρχείου της Αλεξάνδρειας στην Αφρικανική γη. Όχι 2 μέτρα και 2 σταθμά. Αυτό που κάνει η Εκκλησία της Ρωσίας στην Αφρική είναι πολύ χειρότερο από αυτό που κάνει η Ουκρανική κυβέρνηση στη Λαύρα του Κιέβου. Για λίγα παραπάνω δολάρια το μήνα εξαγοράζει Αφρικανούς κληρικούς που ανήκουν στο Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας και τους εισαγάγει στο κλίμα της Εκκλησίας της Ρωσίας. Το αυτό πράττουν και με ναούς στην Αφρική που τους χτίσαμε εμείς οι Έλληνες με εισφορές από ιεραποστολικά σωματεία, ιερές Μητροπόλεις, ιερές μονές, συνδρομές ιδιωτών κτλ. Και σημειωτένω ότι η Εκκλησία της Ρωσίας θα κάνει αυτά διότι έχει σταματήσει την εκκλησιαστική και ευχαριστιακή κοινωνία με το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας λόγω της αναγνώρισης της Εκκλησίας της Ουκρανίας από αυτό. Το ίδιο ισχύει εκ μέρους της Εκκλησίας της Ρωσίας και για το Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως, την Εκκλησία της Ελλάδος και την Εκκλησία της Κύπρου που αναγνώρισαν την Ουκρανική αυτοκεφαλία. Δεν έφτασε βέβαια στο σημείο να κάνει κανονικό παράκτημα της εισπηδήσεως στα εδάφη των εκκλησιών μας. Το κάνει όμως με απαράδεκτο τρόπο στην Αφρική. Γιατί σιωπούμε γι' αυτό? Άλλος ο Χριστός στη Λαύρα του Κιέβου και άλλος ο Χριστός στην Αφρική. Αν έχετε ευκαιρία, κάνετε μια έρευνα για τη ρωσική εισπίδηση στο έδαφος του Ελληνοορθόδοξου Πατριαρχείου της Αφρικής. Δεν είναι μόνο εκκλησιαστικό το θέμα, είναι και εθνικό. Καθώς με την πράξη αυτή ακυρώνει την ύπαρξη, την κυριότητα και ενωμή του ελληνικού Ορθόδοξου Πατριαρχείου πάνω σε όσα κατέχει στην Αφρικανική Ήπειρο. Το είπατε μόνο σας, καταδικάζουμε οριζοντίως και καθέτως αυτές τις αθλιότητες του Πατριαρχείου της Μόσχας. Αθλιότητες είναι. Έχουμε χτίσει εμείς με τον ιδρώτα των Ελλήνων εκκλησίες, βρίσκουν τώρα τους ανθρώπους εκεί, τους εκπαιδεύσαμε να γίνουν ιερείς. Υπάρχουν Ορθόδοξοι στην Αφρική, τους μάθαμε να διαβάζουν, να καλλιεργούν. Τα ξέρουμε, τα είπαν αυτά φίλοι που συμμετέχουν σε ιεραποστολές. Να καλλιεργούν, να κάνουν κήπους, να έχουν πόσιμο νερό, να ζουν με έναν πιο άνετο τρόπο, δεν λέω σαν άνθρωποι, με έναν πιο άνετο τρόπο, πιο πολιτισμένο τρόπο. Και πάνε οι Ρώσοι τώρα επειδή έχουν δολάρια και εξαγοράζουν. Τι αθλιότητες είναι αυτές? Τι αθλιότητες είναι αυτές? Και εν πάση περιπτώσει, τι να κάνω έρευνα? Να δούμε, να απευθυνθούμε στο Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας να μας δώσει ό,τι έχει, να δούμε τι σημαίνει. Λοιπόν, έχουμε και άλλα 2 σχόλια. Να διαβάσουμε το ένα. Αγαπητέ κύριε Σάββα, καλή σας μέρα. Με την τελευταία σας φράση τα είπατε όλα. Ποιοι είμαστε τελικώς, οι καρπαζοεισπράκτορες της Ευρώπης? Υπάρχει ελληνικό κράτος? Ιδού το μέγα ερώτημα. Ας μας πούν οι κύριοι αυτοί, οι οποίοι ονειρεύονται αυτοδυναμία στην άσκηση της πολιτικής εξουσίας στη χώρα, πώς άσκησαν την υπερήφανη εξωτερική πολιτική? Να θυμηθώ το σοσιαλιστή Ανδρέα αυτά τα 4 καταστροφικά έτη. Δώσατε τα παραδείγματα της Βουλγαρίας και της Κύπρου, από τα οποία ευλόγως τεκμέρεται τι θα πει άσκηση εξωτερικής πολιτικής. Αυτό το ΙΠΕΞ είναι ελληνικό Υπουργείο ή παράρτημα του State Department? Να αντιστρέψω το ερώτημα. Μετά το 1944 ή το 1949 υπήρξε ελληνική εξωτερική πολιτική? Υπήρξε αναγνώριση του δημοψηφίσματος του 1950 στην Κύπρο? Υπήρξε επίσημη αντιμετώπιση της Βρετανικής κτηνοδείας στην Κύπρο? Οι παλαιότεροι θα θυμούνται την αντιμετώπιση εκ μέρους των εδώ γενομένων συλλαλητηρίων. Σκότωσαν ανθρώπους εδώ στα 2 με εντολή της κυβέρνησης Καραμαλή όταν έκαναν συλλαλητήριο για τον Καραουλή και Δημητρίου. Ελληνικές σφαίρες σκότωσαν Έλληνες διαδηλωτές για την Κύπρο. Υπήρξε αντίδραση ουσιαστική για την κτηνοδεία των Σεπτεμβριανών το 1955. Η προδοτική συμφωνία της Ζηρίχης το 1959 ποιους εξυπηρέτησε και από ποιους σχεδιάστηκε? Από τους Άγγλους, ποιους άλλους? Ποια ήταν η αντιμετώπιση των γεγονότων της περίοδου 63-64 στο νησί? Ποιοι συζήτησαν το σχέδιο Άτσισον και γιατί εκπονήθηκε? Να αναφέρω την προδοτική χούντα με τη συμφωνία του Δεκεμβρίου του 1967 και όσα ακολούθησαν ως το 1974. Δεν προχωράω παρακάτω σήμερα. Είναι τόσα πολλά τα συμβάντα. Πάντως δεν είχαμε ξαναδεί τέτοιο εσχρού είδους διπλωματία ως τώρα. Βερολίνο, Κωνσταντινούπολη και τι άλλο θα δούμε? Εννοεί τις συναντήσεις της κυρίας Μπούρα με τον Καλίν. Ο κύριος αυτός, ο οποίος είναι πρωθυπουργός, θεωρεί ως φαίνεται ότι η χώρα αυτή είναι οικόπεδό του και μπορεί να χειρίζεται τα θέματα της κρυφίως και κατά το δοκούν.
Λαός και βολή έχουν διακοσμητικό και μόνο ρόλο στο καθεστωτικό σύστημά του. Έχετε δει εσείς μια τέτοια θεώρηση τον 20ο και 21ο αιώνα παγκοσμίως? Ίσως μόνο στη Βόρεια Κορέα και παλιότερα στο χιτλερικό και σταλινικό καθεστώς, ίσως και μια γεύση Λουδοβίκου του 14ου, του 18ου αιώνα. Το ερώτημα, αγαπητέ μου, είναι ποια δεινά μας αναμένουν ακόμη με όλα αυτά τα πολιτικά τροκτικά? Μακάρι οι επερχόμενες εκλογές να έδιναν κάποια λύση, αλλά οι ελπίδες μου είναι φρούδες. Να είστε πάντοτε καλά και να συνεχίσετε να δίνετε τον ωραίο αγώνα σας υπέρ του ελληνισμού. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και σήμερα. Ήταν μετεμποδίων για διάφορους λόγους η εκπομπή. Επιφυλασσόμαστε αύριο να την κάνουμε πιο στρωμένη. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.